Α, το έχει σταματήσει ρε εσύ. Έλα. Ναι, δεν τράβαγε. Πάτησες αυτό κατά λάθος και έχει σταματήσει. Ποιο? Αυτό εδώ πάτησες. Αυτό πρέπει να αναβοζώνει, τώρα τραβάει. Έλα ρε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Τι δουλειά έχει τώρα. Τώρα με τους κραδασμούς τι νομίζεις. Καλημέρα. Καλημέρα, Βένιο. Τι μαράκι, καλά είσαι. Καλή χρονιά να έχουμε. Υγεία και χαρά. Ρε Βασίλη, επίτηδες πήγες από εδώ. Βασίλη, επίτηδες πήγες από εδώ. Ναι, για να έχουμε λίγο θέμα. Έτσι. Περίμενε. Να σπρώξουμε κιόλας. Να... Ρε εσείς! Παιδιά! Ελάτε να σπρώξουμε από μπροστά το τέριος! Ντέμιαν! Ελάτε να σπρώξουμε το τέριος από μπροστά! Περίμενε Αντώνη, περίμενε! Άσε να έρθει ο Ντέμιαν που φοράει αλυσίδες ρε. Και είναι και τρίλιτρο βασικά. Για φέρτε τον ημάντα όπως είναι. Δεν είναι ξεκόλλησε αυτό. Δεν ξεκόλλησε.